Αγαπητοί συγχωριανοί, αγαπητοί φίλοι, καλωσορίσατε σε ένα ακόμα στιψανό αντάμωμα, στο στιψανό αντάμωμα 2015. Καλωσορίζουμε και χαιρετίζουμε το χορευτικό σύλλογο Πέτρας, το χορευτικό σύλλογο Πελόπης, να ευχαριστήσω τους δασκάλους, τον Γιάννη τον Παπουτσάνη και τον Βασίλη τον Ακοπιάν. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο, να ευχαριστήσουμε όλο τον κόσμο που σήμερα με την παρουσία του δείχνει την ηθική και οικονομική στήριξη στο σύλλογό μας. Η συμβολή του καθενός είναι για μας σημαντική. Γνωρίζετε ότι πέραν από κάποιες εκδηλώσεις όπως αυτή εδώ που κάνουμε σήμερα, τα έσοδα του συλλόγου προέρχονται καθαρά από εσάς. Από προσφορές ανθρώπων που ζουν στο χωριό, αλλά και ανθρώπων ομογενών μεταναστών που είναι σε απόσταση από το χωριό, αλλά τόσο κοντά σε αυτό και το νιώθουν χωριό τους, σπίτι τους. Η προσωπική εργασία του καθενός είναι ανδιαφεσβήτητα μεγάλο και σημαντικό κομμάτι. Και ακόμα μια χρονιά το στιψανό αντάμωμα είναι εδώ. Είναι μια συνάντηση φίλων, συγχωριανών, μεταναστών που αγαπούν το χωριό τους και το στηρίζουν. Άνθρωποι που αγαπούν την ανάπτυξη, την εξέλιξη, χωρίς όμως να χάνουν τις αξίες της ζωής. Είναι μια συνάντηση ηθών και εθήμων. Ένα αναπόλυμα παλιών καλών καιρών, όπως τα έλεγαν οι παλιοί, μια επιστροφή στον χρόνο. Είναι αντάμωμα του παρελθόντος με το μέλλον. Ένα αντάμωμα καλοκαιρινό, χορευτικό, ένα δικό μας αντάμωμα, το στιψανό αντάμωμα. Κάθε χρόνο ο Σύλλογος έβαζε διαφορετικούς στόχους, όπως η συλλογή έκθεση παλιών φωτογραφιών. Φέτος ο στόχος ήταν η αναβίωση της τέχνης της υφαντουργίας, να στήσουμε έναν αργαλιό. Ένα κομμάτι της παράδοσης μας που τείνει να εξαφανιστεί και πρέπει να μείνει γραμμένο στο χωριό μας. Πρέπει να διδαχθούν οι νέοι από τους παλιούς. Στείνοντας τον αργαλιό μαζί με τις γιαγιάδες, είχα την τύχη προσωπικά να βιώσω στιγμές από την αρχή του μαλλιού, την επεξεργασία του μαλλιού, του μπαπακιού, το καθάρισμα, το γνέψιμο που κάναν, το καλάμιασμα, όλη η διαδικασία, το διάσημο, το στήσιμο του αργαλιού, το παραμάτιασμα που κάναμε, μέχρι να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Για μας που ασχοληθήκαμε και προσπαθήσαμε να το αναβιώσουμε, ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Ορολογίες δύσκολες και άγνωστες, λέξεις ξυλόχτινο, αντί, μετάρια, σταυροκάλαμο, σφίχτρας, ξύγλες, στεφάνι, φτένια, πατήτρα, άγνωστες για μας. Μας τα λέγαν και δεν καταλαβαίναμε τι μας ζητάγανε. Σκοπός της έκθεσης αυτής είναι να θυμηθούν οι παλιοί και να μάθουν οι νέοι. Να ευχαριστήσω τις γιαγιάδες όλες. Τη Μένη τη Μαυραγάνη, την Όλγα τη Θεοφάνους, την Ελένη την Πετριώτη, τη Γιαννούλα την Πετριώτη, η Αφρούδα η Σεβαστού,
που ήρθαν και ασχολήθηκαν με ζήλο και με πάθος. Είχαν δείξει τόση αφοσίωση, καθόταν 6 ώρες πάνω από τον αργαλείο για να το στήσουν, αδιάκοπα, χωρίς να σταματήσουν λεπτό. Εκτός από την έκθεση του αργαλιού, έχουμε και έκθεση τοπικών προϊόντων. Προσφορά του Ελεουργικού Συνεταιρισμού Στύψης, η Μένη Μαυραγάνη με μέλι, ο Ιγνάτης Παλαιοπάνης με μέλι, η Βασιλεία Παλαιοπάνη με τραχανάδες, βράσμα και μακαρόνια, η Λίτσα Ηχείου και η Μαυραγάνη Ιωάννα και αυτή με κρυθαράκια, τραχανάδες. Και επίσης έχουμε μια καλλιτεχνική έκθεση από τον Εθόκ του Καλονής που ανέβασε κάποια από τα εκθέματα και τη δικιά μας τη Νίκη τη Μαυρέλη. Να ευχαριστήσω τον Νίκο τον Παλαιολόγο και τον Ραφαήλ που μας στηρίζουν σε ό,τι κάνουμε, το Λευτέρη τον Καμπουρέλη για την εξέδρα, τον Γιώργο τον Μαντάνη, τον Άγγελο, ο Ιγνάτης ο Κουτζαμπάσης, τα παιδιά, ο Παρασκευάς, ο Άγγελος ο Σανταβάς, ο Στράτος ο Χατζηδουκάκης, ο Γιώργος και ο Ιγνάτης Πετριώτης, όλους, οι γυναίκες μέσα που έστησαν όλα αυτά, όλες οι γυναίκες που έδωσαν τα υφαντά τους, την πρίκα τους, κυριολεκτικά την πρίκα τους έδωσαν για να κάνουμε αυτό εμείς μέσα. Η Χαρούλα, η Μόρφη, η Αφρούλα η Πετριώτη, ο Τάκης, η Νίκη, η Νίτσα, που ασχολήθηκαν ώρες για να μπορέσει να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Θα σας πω τώρα και λίγα λόγια για την εκδήλωση. Η εκδήλωση θα διεξαχθεί μεταχορευτικά, όπως είπαμε, της Πέτρας, της Πελόπης και τα δικά μας. Θα παίξουν παιδιά δικά μας, μπουζούκι, ο Νίκος ο Γκαγκούλης, ο Παναγιώτης ο Λιθοτόμου και ο Ιγνάτης ο Βαλιοντής θα παίξουν μπουζούκι για μας. Και μετά ένα μικρό χαιρετισμό από τα παιδιά του χορευτικού τα μικρά, σε επιμέλεια της Κίντσας της Μεϊμάρη, ένα χαιρετισμό για την Ελλάδα μας. Να είστε καλά, να περάσετε καλά, να είμαστε γεροί και του χρόνου να ξανανταμώσουμε. Καλή διασκέδαση, να είστε καλά. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα εγώ πριν αρχίσουμε να πω ξανά άλλη μια φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ στο ΔΣ του Πολιτιστικού Συλλόγου Στύψης για την συνεργασία που έχουμε τόσα χρόνια, μια συνεργασία πάρα πολύ καλή σε όλα τα επίπεδα. Και να συγχαρώ και να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους τους μαθητές από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο για την παρουσία της σημερινή με τα χορευτικά μας. Θα ξεκινήσουμε με το Α παιδικό τμήμα του Πολιτιστικού Συλλόγου Στύψης που θα μας χορέψουν τοπικούς χορούς. Πιο συγκεκριμένα ξεκινάμε το συρτό, τα ξύλα, συνεχίζουμε την τράτα και θα κλείσουμε το μαζωμένο. Ένα θερμό χειροκρότημα για τα παιδιά μας.